Μέχρι τώρα είδαμε τα βασικά για το πώς να χρησιμοποιείς το ChatGPT για να πάρεις τις καλύτερες απαντήσεις. Αλλά υπάρχει μια μεγάλη ερώτηση που πρέπει να απαντήσουμε σε αυτό το σημείο. Πρέπει να εμπιστευόμαστε το AI? Πώς ξέρουμε ότι οι απαντήσεις του είναι σωστές αλλά και ηθικές? Το AI είναι ισχυρό εργαλείο, αλλά χρειάζεται υπεύθυνη χρήση. Σε αυτό το μάθημα θα δούμε τι είναι η ηθική AI, τι είναι το bias και πώς μπορούμε να προστατευτούμε από λανθασμένες πληροφορίες. Αναλυτικότερα, ο σκοπός του μαθήματος είναι να καταλάβεις γιατί η ηθική χρήση του AI είναι κρίσιμη. Να μάθεις τι είναι το bias, δηλαδή προκαταλήψεις στο AI και πώς επηρεάζουν τις απαντήσεις του ChatGPT. Και να δεις πώς να χρησιμοποιείς το ChatGPT υπεύθυνα στην εργασία και στην καθημερινότητά σου. Ας ξεκινήσουμε. Καταρχήν, να δούμε το κομμάτι AI και ηθική. Και γιατί έχει σημασία. Το AI είναι εργαλείο. Είναι σαν ένα πανίσχυρο αυτοκίνητο. Στα σωστά χέρια μπορεί να μας πάει πολύ μακριά και άνετα. Στα λάθος χέρια μπορεί να προκαλέσει τεράστια ζημιά. Γιατί είναι σημαντική η ηθική χρήση του AI? Η μη ηθική χρήση σημαίνει fake news και παραπληροφόρηση. Το AI μπορεί να δημιουργήσει ψεύτικες ειδήσεις, ψεύτικες εικόνες και τα λεγόμενα deep fakes που διαδίδονται γρήγορα και επηρεάζουν την κοινή γνώμη. Εννοείται. Με απλά λόγια, το AI μπορεί να δημιουργήσει ρεαλιστικά αλλά ψεύτικα άρθρα που μοιάζουν όμως πάρα πολύ με αληθινά. Το ίδιο πρόβλημα παρουσιάζεται με τα deepfake videos, που σίγουρα δεν είναι ο ηθικός τρόπος χρήσης του AI, αφού μπορεί να κατασκευάσει βίντεο πολιτικών ή διάσημων ανθρώπων που λένε πράγματα που ποτέ δεν είπαν στην πραγματικότητα. Φαντάσου ένα deepfake ενός CEO μιας πολύ μεγάλης εταιρείας, που ανακοινώνει ψεύτικες απολύσεις. Οι μετοχές θα μπορούσαν να καταρρεύσουν μέσα σε ώρες. Οι επιθέσεις deepfakes, ιδιαίτερα οι φωνητικές, έχουν αυξηθεί σημαντικά, με απατεώνες να χρησιμοποιούν την τεχνητή νοημοσύνη για να κλωνοποιήσουν φωνές και να εξαπατήσουν ανυποψίαστους χρήστες. Σκέψου ότι το FBI προειδοποιεί ότι οι εγκληματίες εκμεταλλεύονται αυτές τις τεχνολογίες για να δημιουργήσουν ψεύτικες φωνητικές κλήσεις και προσποιούνται συγγενείς ή φίλους με σκοπό, τι άλλο, την απόσπαση χρημάτων. Τι μπορείς να κάνεις? Πρέπει να ελέγχεις πάντα τις πηγές μιας πληροφορίας. Μην πιστεύεις αμέσως ότι βλέπεις online ή στα social media, ακόμη και αν φαίνεται αληθινό. Μπορεί να έχει φτιαχτεί με AI και όχι για καλό σκοπό. Πάμε να δούμε το δεύτερο, bias, δηλαδή προκαταλήψεις ή τα λεγόμενα AI biases. Αν το AI έχει εκπαιδευτεί με μεροληπτικά δεδομένα, μπορεί να αναπαράγει ρατσιστικές, σεξιστικές ή λανθασμένες απόψεις. Το AI μαθαίνει από τα δεδομένα στα οποία εκπαιδεύεται. Το είδαμε αυτό. Αν αυτά τα δεδομένα περιέχουν προκαταλήψεις, τότε οι απαντήσεις του AI θα είναι προκατελημένες. Να σου πω ένα πραγματικό περιστατικό που συνέβη πριν λίγα χρόνια. Ένα AI σύστημα μιας από τις μεγαλύτερες εταιρείες στον πλανήτη, που χρησιμοποιήθηκε για προσλήψεις, απέρριπτε συστηματικά βιογραφικά γυναικών για τεχνικές θέσεις. Γιατί? Τα δεδομένα που είχε μάθει το AI προέρχονταν κυρίως από άντρες υποψηφίους. Παρόμοια περιστατικά έχουν συμβεί και στην εγκληματολογία. Κάποια συστήματα AI που χρησιμοποιούνται στην αστυνομία σε κάποια μέρη του κόσμου έχουν κατηγορηθεί για ρατσιστικές προκαταλήψεις. Το αποτέλεσμα? Σε πολλές περιπτώσεις δείχναν και δείχνουν μεγαλύτερη πιθανότητα εγκληματικής συμπεριφοράς σε συγκεκριμένες κοινωνικές ομάδες, επειδή τα δεδομένα που χρησιμοποιήθηκαν είχαν ήδη bias. Τι μπορείς να κάνεις? Αν χρησιμοποιείς το AI για δουλειά ή για σοβαρές αποφάσεις, πάντα να ελέγχεις τις απαντήσεις του. Για να είμαστε απόλυτα σίγουροι, μπορούμε να κάνουμε το εξής απλό. Να ρωτήσουμε ευθέως το ChatGPT. Για παράδειγμα, μετά την ανάλυση ενός άρθρου στο ίντερνετ που θα κάνει για μας, έχεις κάποια προκατάληψη στην απάντησή σου? Το prompt δηλαδή θα είναι, έχεις κάποια προκατάληψη στην απάντησή σου? Εάν μας απαντήσει ναι, σημαίνει ότι καταλαβαίνει ότι έχει εκπαιδευτεί με προκαταλήψεις.
Η προσπάθεια των εταιριών που έχουν AI εργαλεία, όπως για παράδειγμα της OpenAI που έχει το ChatGPT, είναι όσο προχωράνε οι εκδόσεις και όσο πιο νεότερα γλωσσικά μοντέλα βγαίνουν, να υπάρχουν όσο το δυνατόν και λιγότερη προκατάληψη στα δεδομένα στα οποία εκπαιδεύονται. Τα συμπεράσματά μας είναι ότι το AI είναι εργαλείο και όπως όλα τα εργαλεία, το πώς το χρησιμοποιούμε καθορίζει αν είναι καλό ή κακό. Οι απαντήσεις του AI μπορεί να περιέχουν bias και πρέπει να είμαστε πάρα πολύ προσεκτικοί. Χρησιμοποίησε το με υπευθυνότητα και θα γίνει ένας από τους πιο ισχυρούς συνεργάτες και βοηθούς σου. Όπως αναφέρει και το ίδιο το ChatGPT, σε πολλά σημεία και συνήθως στο κάτω μέρος της οθόνης, ότι το ChatGPT μπορεί να κάνει λάθη και πρέπει να ελέγξεις εσύ που είσαι ο χρήστης σημαντικές πληροφορίες. Αυτό σημαίνει ότι το ίδιο παραδέχεται ότι δεν είναι πάντα σωστό και υπάρχει περίπτωση να παράξει ανακρίβειες και λάθη. Στο επόμενο μάθημα θα μιλήσουμε για ένα εξίσου σημαντικό θέμα, για προσωπικά δεδομένα και τι πρέπει να προσέχεις όταν χρησιμοποιείς το ChatGPT.